Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε τον Βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλήν τη σφόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλορέπεια ανεδίσω αναβαλόμενος φως ο σημάτιον. Εκτείνων των ουρανών σιδέρι, ως στεγάσον εν είδα σε δεπερό αυτού. Ότι θείς νέφη την επίβαση αυτού περιπατών επιπτερίγων ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γίνει επί την ασφάλεια αυτή σου πληθύσεται στον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ο σημάδιον των περιβολίων αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεως σου φεύξονται, από φωνής βροντής σου τηλιάσουσι. Αναβαίνουν όρια και καταβαίνουν παιδεία εις των τόπων όνε θεμελίωσας αυτά. Όριον έθου παρελεύσονται ουδέ επιστρέψους η καλύψε δική. Το εξαποστέλλον πηγάς εν φάραξη αναμέσω των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποντιούσιν πάντα τα θηρία του αγγλού, προσδέξονται όν αγρής δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των πετρών τόσο συμφωνήν. Ποντίζον όροι εκ των υπερόων αυτού από καρκούτων έργο σου χορταστήσεται η γη. Με ξανατέλω χόρτων τη κτίνεση και χλώει τη δουλεία των ανθρώπων. Του εξαγαγήν άρτων εκ τη γη και ίνωσε φρενή καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτο καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου εγκέντρη του Λιβάνου άσε φύτευσα. Εκεί στρουθίαν ως εύσωση του ροδιού η κατοικία ηγείται αυτών. Όρητα υψηλά της ελάφης πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης ελληνίνης καιρούς ο ήλιος έγνονται τη συναυτοέθρου σκότος και γένετον ύξ. Εν αυτοί διαλεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού σκύμνη, οριόμενοι του αρπάσε και ζητήσει παρά το θεοβρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και στα μάντρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί του έργων αυτού και επί την εργασία αυτού ως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα σοφία επίσης εμπληρώθηκε της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος εγκέρπετα ονουκέστη αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκονδος ον έπλασας εμπέσιν αυτήν. Πάντα προς έπρος το κόσι δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρο δόντος σου αυτή συλλέξωση. Ανοίξαντος ότι χείραν τα σήματα πληστήσονται Χριστότητος. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπον ταρακτήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσιν και στο χούν αυτών επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το δόξα Κυρίου στους αιώνας εφραντίζεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί τη γη και ποιον αυτήν τρέμει ο απτώμενος των ωραίων και καπνίσονται. Άσο το Κύριον τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου ως υπάρχω. Η δυνθή αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν φρανθίσομαι επί το Κυρίο. Εκλείπει ένα αμαρτωλή από τη γη, η άνομη ώστε μη υπάρχει αυτούς ευλόγη ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνωται τη συναυτείας του σκότος και γένετον ύξ. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα σοφία επίσης σας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύγκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σημάντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Απατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της πολέως ταύτης, της νεσού ταύτης, πάσης πολέως και χώρας, και των πίστικουντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ πλέον ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ πλέον των οδηπορούντων νοσούντων καμνών των εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελεήσεων και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών,
Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Κύριε, ότι πρέπει συ πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την γκαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, Κύριε, και έκραξα προς εισάκουσον μου, Κύριε, και έκραξα προς εισάκουσον μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεώς μου, εντο και κραγένε με προς εισάκουσον μου, Κύριε. διοντεύτητη το η προσευχή μου, ως η δύναμα ενώπιον σου, και πάση στο κυρό μου, θυσία εσπερίνη, εις άκουσον μου, Κύριε. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, της υποστήσετε ότι παρασύ ο ηλανός εσύ, αβακούμο θαυμάσιος, την ακτήν αυτού πνεύματος, δεδεγμένος και γονεόλος εν Θεός, και τον κριτών την ασεβία, και κρίσιν την άδικον θεωρών αγανακτή, εις την γνώμης ευθύτητα ενδεικτήμενος του Θεού και δεσπότου φιλοθέους, και θερμή τη διανία ως δυσκεραίνων κατάπτεται. Κύριε του όβαντος υπεμείνασε, Κύριε, επέμενη ψυχή μου στο λόγο σου, υπεσένει ψυχή μου επί των Κύριων, επί της Θείας ιστάμενος, φυλακής ο θαυμάσιος, αμβακουμακίκου το μυστήριον, της προς ημάς παρουσίας σου, Χριστέ το απορρίτων και το κήρυγμα των προφητέρης αφέστατα, προορώμενος τους σοφούς Αποστόλους ως περίπτης των εθνών των πολυσπόρων, της καταράσσοντας θάλασσα. Από φυλακής πρωίας μέχρι νύχτος, από φυλακής πρωίας ελπισάτο Ισραήλ επί των Κύριων, εν Κυρίω γηθόμενος, Θεό το σωτήρι σου, Θεορήμων ένδοξε αγαλωμένος, και της εκτίθε λαμπρότητος, την εγκλειδεχόμενος και φώτη θεουργικό, νοερός φωτιζόμενος του της μνήμης σου, την πανίερον πιστή εκτελούντας, πειραμώνται και κινδύνων, τέσσερις πρεσβείες εξάπασον. Συστήματα του Κυρίου του Έλεος και πολύ παραυτονήτρωσης και αυτονήτρωσης του Ισραήλ εκπασών των ανομιών αυτού, πεδρά εξανέτεινε καθά περίλιος, όσοι είπανε ορτος μνήμη σου, αυτοί συναστραφτούσαν τόσον εναρέτων, πράξεων παμάγκαρ και καταβλάντουσαν πιστός, διανοίας φέγγι του πνεύματος, αυτήν ουρεορτάζοντες, περιγαρός ιερερώμεν, απακούν πατερόσιε, το Κυπρίον αγλάιβα. Ενίδου τον Κύριον παντοδά έθνη επενέσατε αυτόν, πάντες οι λαοί, άγγελος επίγειος, η απεράλλος ευίωσας, εγκρατεία το σώμα σου, μαράνας πατήρ ημών πανών βιεθείε, αβακούμ Κυρίου, διηνεκός εμέλετον, τα θεία όντως επαυξανόμενος, μεγίστες αναβάσεις συμπρός εφετών το ακρότατον, ο πεχέρον κατήλυφας αβακούμ Παναίδημε. Ότι εκκρατιώτη το έλεος από εφηβάς και αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα, αστέρα παγκόσμιον, πληθύς Κυπρίων ανέγνωκε, σε Θεόφλο θεσπέσιε, πατήρι μονοσίε, απαγούν Κυρίου, πάντες μεταπόθου απορριόμεθα πιστός, ή προσιώντας τη Θεία σκέπη σου, η άσης και χαρίσματα, εκ της ορού των υψάρων σου, ο θεμπίστη βόμεση, χέρις πάτε, χρυσόλμιε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. η Θεόν των ακόριτων, εγκαστρίσου χωρίσασα, φιλανθρώπος ανθρώπων, κριματίσαντα, και τον ημέτερο φύραμα, εξού προσλαβόμενον,
και Θεός αντασαφώς, μη παρήδεις με πάναγνε, μη θλιβόμενον, αληχθήρισον τάκος και παντίας, δυσμενίαστε και βλάβης, και πονηρών Σοφία όρθη, Ως ιδαρών Αγίας δόξης αθανάτου Πατρός ουρανίου, Αγίου Μάκαρος Ιησού Χριστέ, ερθόντες επί την ηλίου ίσιν, ειδώντες φώσες περιλών, υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεόν, άξιος εν πάση καιρής υμνήστε φωνές εσίες, Ιε Θεούς ζωήν οδηδούς, ο κόσμος σε δοξάζει. εσπέρας προκειμένου, Κύριος εισακούσετε μου, έντο και κραγένε με προς Αυτόν. Κύριος εισάκουσετε μου, έντο και κραγένε με προς Αυτόν. Έντο πηγαλίστε με, εισήγουσάς μου ο Θεός εις δικαιοσύνης με θλίψεις επλατινάς με. Κύριος εισακούσετε μου. Έντο και κραγένε με προς Αυτόν. είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεομεθά σου επάκουσον και λέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου. Δεομεθά σου επάκουσον και λέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου. Έτσι δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτι δε και των δούλων του Θεού, Ιωάννου συζύγου, γονέων αδελφών και συγγενών, Άννας τέκνων εγγονών αδελφών και συγγενών, Γεωργίου συζύγου τέκνων και συγγενών, Ανδρέου συζύγου τέκνων και συγγενών, Ιωάννας συζύγου τέκνων γονέων αδελφών και συγγενών, των επιτελούντων την Αγία εορτήν ταύτην. Έτσι δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτήτωρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσεβος κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Έτσι δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτο ναό τούτο, κοπιών των ψαλών και υπέρ του περιεστώτος λαού, το απεκδεχομένου το παράσου μέγα και πλούσιον έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίγκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε εν διεσπέρα ταύτια αμαρτήτους φυλακτήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δοξασμένων το όνομα εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου εφ' ημάς, καθά περιελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέδισό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισό με τις δικαιώματάς σου. Κύριε το έλεος εις τον αιώνα, τα έγκατο χειρό σου μη παρείς. Συ πρέπει έλεος, συ πρέπει ύμνος. Συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομεν την δεήσιν ημών το Κυρίο, Ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άσκο Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άσκο Κύριε. Συγγνώμην και άφεση των αμαρτίων και των πλημελημάτων ημών,
παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άσκου, Κύριε, Τα καλά και συμφέροντα δε ψυχές ημών και ειρήνην τον κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσκου, Κύριε, Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσκου, Κύριε, Χριστιανά, τα τέλη της ζωής ημών ανώδυναν επέσχυν τα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. άσκου, Κύριε, Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών του τόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Κύριε, ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Υιός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα, την ίν και Άγιες τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη, πάση, και το πνεύματι τας σου, κεφαλάς ημών του Κυρίου, κλείνομαι. Κύριος Υιός ημών, ο πλήρωνας ουρανός και κατά βάση επί σωτηρία του γένους των ανθρώπων, έπειδε επί τους δούλους σου και επί την κληρονομίαν σου. Σίγαρ το φοβερό και φιλανθρώπο, κριτής σου δούλοι πέκλειναν τας κεφαλάς τους δι' αυτόν υπέταξαν αυχένας, ούτε εξ ανθρώπων αναμένοντες βοήθειαν, αλλά τοσών περιμένοντες έλεος, και την σύναπ εκδεχόμενη σωτηρία, νους διαφύλαξον παντή καιρό κατά την παρούσαν εσπέραν και την προσιούσαν νύχτα. Από παντός εχθρού από πάση αντικειμένης ενεργείας διαβολικής και διαλογισμών, ματέων και θυμήσεων πονηρών. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένο και δοξασμένο του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και άγιες τους αιώνας των αιώνων. της σωτηρίας και θείας φωνής ακοίκοας, ο Αβακούμ της Μάκαρ, γεγονός από αμφιπογρέφους, ευθένος κατέλειπας πάντα θατά, και Θεό οικολούθησας, και δέξω Πάτερ τον πόνο την αβυλή, συναγγέλης εφρενόμενος. Μακάριος ανηροφούμενος των Κύριων δες της τριάδος αρχής υπερλαμπόμενος, η Θεία ενεργία τας θειάσεις παρέχεις, της πίστης έτους ισοφέ Αβακούμ και τελούς συν τη μνήμη σου. Θεό μακάριστε Πάτε θαυματουργέ, τριβωμένων παραμύθιων. Κύριος ραντιό Κύριος θάνατος του οσίου αυτού, του αμπτελώνος εργάτης δια της πράξεως, των εντολών εδείχτης του Χριστού Θεοχώρε, διότης βασιλείας της άνω λαβών, μυστικός το δινάριο, αδιαλείπτος πρεσβεύης ο Αβακούμ, υπέρ του μακαριζόντος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όσοι επάτερ της φωνής του Ευαγγελίου του Κυρίου ακούσας, τον κόσμον κατέλειπες, τον πλούτον και την δόξαν Ιησού δε λογισάμενος. Όθεν πάση ευώα αγαπήσατε τον Θεόν και βρίσετε χάριν αιώνιον. Μη δε προτιμήσετε της αγάπης αυτού, ή να όταν έλθει εν τη δόξη αυτού, εύρητε ανάπασης με τα πάντων των Αγίων. Όντες ή και εσύ Χριστέ και του Οσίου, αγαπάκου φύλαξον και σώσοντας διχάς ημών. Εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μακαρίζομεσαι Θεότο και Παρθένε και δοξάζομεσαι την πιστή κατά χρέος. Την πόρη τη βάσιστον, τον τείχος του άρρηκτον,
την αραγή προστασία και καταφυγή των ψυχών ημών. Νυν απολύεις τον δούλο σου, Δέσποτα, το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή μου το σωτηριόν σου, ο ητήμας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως αποκάλυψην εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αΐ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε, ηλάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησον της ανομίας ημί. Άγιε επίσκεψη και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεγγεν του ονόματος σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αΐ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της όρης, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτο ημών των ποιούσιων, δώσει μη σήμερα, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέοι της μας πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονήρου. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ίχνη λάτιστον πάλεμ πατέρο γέγονας, Αγίον ήμου του όρους ασκής ασκήτης επτή, τριάδος της ζωαρχικής, των καυσοκαλυβίων αβυσοθείων δωρεών, λυτίνδυνων ασθενείων, εδείχθης ο Θεοφόρε, Πορφύριε οικουμένης πάση ποιμηνήμων και στήριγμα. Προφήτου σου Αββακούμ την μνήμη, Κύριε, εορτάζοντες, δι' αυτούς εδισοπούμε, σώσοντας ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, των Κυπρίων το κλαίος καλαμηθάς εις το καύκημα και θαυματουργός ανεδείχθης, Αββακούμ πατήρι μονοσιε, της ολέας ανεδείχθης φαΐνος, ως ρίχνος θειαυγέστατον σοφέ, θεραπεύεις τους νοσούντα και τους κοφαίνοντας, άμα μακάριε. Δόξα το δέδοκο της ίσκην, δόξα το σε θαυμαστός αντί, δόξα το ενεργούν τη δία σου, ασυνιάματα. Νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Συλλαβούσα φλέκτος το πύρτης εότητος και τεκούσα φράστος πηγής ζωής των Κύριων και χαριτωμένη Θεότο και περίσσοζε τους μεγαλύνοντας. Σοφία, ο Θεός Χριστός, ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός επίσημον, δόξα σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Πρεσβείες της παραπλάνου και παραμόμου Αγίας Αυτοκινητρός, δυνάμει του Δήμου της Ζωγής Σταυρού, προστασίες των Δήμιων Εμφανίων δυνάμων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και Εκδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εκδόξου και Πανευθύμων Αποστόλων, του Αγίων Εκδόξου Πανευθύμων Αποστόλου Βαρνάβου, Ιδρυτού και Προστάτου της Αγιοτάτης ημών Εκκλησίας, του Αγίου Εκδόξου Καλλινίκων Μαρτύρων, της Αγίας Παρθενομάρτυρος Χρυσής, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου Πατρός ημών Διομήδους, προστασίας του Παναγίστου Ταξιάρχου Μιχαήλ, της Αγίας Μαρτύρος και Αυτηφόρου Βαρβάρας, των Αγίων Μαρτύρων Πρόβου Τεράκου και Ανδρονίκου, του Αγίου Εκδόξου Νομάρτυρος Πολυδόρου και της Εκκλησίας, του Αγίου Εκδόξου Μεγαλομάρτυρος και Θεόμου Νεφάνους του Νεωματουργού, των Αγίων και Δικαιώθεων Πατώρων Ιωακήμ και Άννης, του Αγίου Εκδόξου Προφήτου Αβαγού, του Οσίου Πατρός ημών Αβαγού και του Καλαμηθάς Εστερικού Δίου και του Οσίου Πατρός ημών Πορφυρίου Καυσοκαλυβή, όλοι και την μνήμη επιτελούμε και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σώστε εμάς αγαθός και φιλάνθρωπος. Στερεός ο Κύριος ο Θεός την Αγία και με τον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξου χριστιανών συν τη Αγία Κυρά της Ιατάπτης αιώνας αιώνων. Αιωνία μνήμη των Μακαρίων και αντιμορφή
δωρών της Αγίας Κυράς Εκκλησίας ταύτης και πάντων των Ορθοδόξων. Ευχόμεν Αγίον Πατέρα ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλησπέρα, αύριο ακολουθία θα αρχίσει 6:30 και θα τελειώσουμε η ώρα 8. Ότι θέλουμε